Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα σας δείξω πώς να παίξετε σερβερ στο κινητό σας. Πάμε να το δούμε. Δηλαδή τώρα πηγαίνετε στο friend και θα σας θέλει Xbox. Πηγαίνετε να φτιάξετε ένα Xbox όσοι δεν έχετε και μετά το συνδέετε στο Minecraft και μπαίνετε. Να πάτε στο friend και πατάτε εδώ και φτιάχνετε. Τώρα εγώ έχω φτιάξει και θα πατήσετε εκεί πέρα που σας είπα, αυτό εδώ πέρα. Βασικά στο όνομα μπορείτε να γράψετε ό,τι θέλετε, εγώ γράψω online τώρα. Μόλις γράψετε αυτό, θα πατήσετε, εδώ πέρα θα σας λέει play και εδώ πέρα θα σας λέει save. Εσείς θα πατήσετε γάμο του. Εσείς θα πατήσετε save εδώ. Μετά θα το πατήσετε έτσι και θα περιμένετε λίγο μέχρι να μπει το server μας. Όπως βλέπετε μπήκαμε στο server. Αυτό εδώ είναι μία μαλακία και αυτό μία μαλακία. Δεν ξέρω αν σας αρέσει εσάς. Δοκιμάστε. Εμείς τώρα θα μπούμε σε αυτό εδώ. Μαλάκα, μπήκα σε λάθος. Όχι ρε μαλάκα, μπήκα στη μαλακία. Ξαναγυρίσαμε εδώ. Θα μπείτε στο δεύτερο. Μπήκαμε. Εδώ θα σας λέει αυτές τις δύο τις μαλακίες. Εσύ, αυτό είναι για να πας πίσω και πέρα πίσω στα 3. Και εδώ είναι να μπει στο κανονικό. Μερικοί το ξέρετε αυτό. Τώρα περιμένετε εδώ να μπουν άτομα. Δεν ξέρω γιατί έχει τόσο λίγο. Πρώτη φορά μου τυχαίνει να έχει τόσα λίγα άτομα. 6 στα 12,6. Μαλάκας τι κάνει. Θα με ρίξει από κάτω πάσα του. Με την μπανανία σου. Έπεσε όλος ο μαλάκας. Μπράβο τραγί. Κάτσε εσύ εκεί μαλάκα. Μερικοί το ξέρετε αυτό, ναι. Αγοράζει site. Θα παίξω μια φορά για να σας δείξω. Δεν ξέρω πολύ καλά. Το έχει να πει. Α, ο μαλάκας. Τι κάνει ρε μάνα που είμαι μόνος. Μαλάκα, κοίτα όπλο που έχει. Μαλάκα, έχει σπαθεί. Δηλαδή και γάμισε ρε μαλάκα, κλεφτεί. Από εδώ που πας. Δεν γίνεται να πας. Χάστε. Εδώ είναι για να γυρίσει πίσω όπως είπαμε και εδώ πέρα να μπεις εδώ. Τι αυτό. Ακουμπάκια. Αμότο. Τι κοιτάς βρε μαλάκα. Μέσα μπαίνεις. Άρα εδώ με παιδί. Με παιδί μου είσαι μαλάκας. Μπήκαμε. Κοιτάει την τώρα. Ας έρθουν τώρα. Είναι μάγκες. Τώρα. Ελάτε. Μαλάκα μου πες από κάτω. Έχω βάλει τη μαλακιά που έχω γράφει. Εκεί μου έχει πρίξει τα αρχίδια. Πού να τη βάλω δεν ξέρω. Αυτό. Τέτοιος παδί έχει ο μαλάκας και με πνίξει. Έλα εδώ πασάκα μου. Έλα εδώ. Ο μπαμπάς.
γιούβελο του μαλάκα. Τώρα. Τι κάνει ρε μαλάκα. Μαλάκα μου έχει πάσει τα νεύρα του μπας. Τι δεν θα σε φτάσω. Έλα. Μαλάκα. Το μαλακισμένο θα το γαμίσω. Τώρα θα σου πω καλά μαλακισμένο. Και εκεί να μου γλιτώσει. Τώρα το σάκα μου έρχομαι. Και ξέρω εγώ τώρα τρώω μια τούμπο κάτω. Έλα. Έλα. Μα φοβάμαι να εγώ πάνω να με ρίξει από κάτω την μου γαμίσει. Οχ. Είναι από κάτω ένας μαλάκας. Έλα εδώ. Πεθάνε. Οχ. Θα με σκότωνε. Να κάτω μισή. Για μου το. Κάτσε τώρα. Έλα εδώ ρε. Πω, τι μου πετάει το μπάτσο, όχ μαλάκα. Με έχεις δει από κάτω ίσως έχει ξύλο. Ακέλος. Μα δεν έπαθα Χριστό. Γιατί μην πετάξετε από κάτω ρε μπάσταρδα. Μα έχω φτιάξει ένα ή. Έπεισε ο μαλάκος άλλος κάτω και εγώ ανέβηκα δικά μου. Έλα εδώ. Ήχο κωδικό. Απ' τα μακαρόνια. Άρε κοτούλε γάμο την πάνω. Και τώρα έρχομαι πάνω. Τώρα. Μαλάκα που... Ναι. Τι έκανα πάλι ο μαλάκας. Το μαλακισμένο. Το έριξε από κάτω τώρα. Πόσα σωστικά είναι ρε. Πού είναι. Εμένα σκοτώνει το μαλακισμένο. Οχ. Καλά παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Like, subscribe. Καλά Χριστούγεννα.